9 Δεκέμβρη, 3 μέρες μετά το χαμό που συγκλώνησε όλο το Πανελλήνιο. DJ Panos Production, Zack MC για τον Αλέξη. Μέσα τα εξάρχεια πόλεμος σε σπάει. Με όπλο μια μολότοφ, ο χούλιγκαν ορμάει. Οι ψώνουνε σαν φράχτη, οι μπάτσοι τις ασπίδες. Οπλίζουν τα πιστόλια με την φωτοβολίδες. Χαμός απ' το καπνό, ένα παιδί ουρλιάζει. Ο νόμος του χτυπά, καθόλου δεν τον νοιάζει. Γίνονται επεισόδια και αδύνατες συγκρούσεις. Μακριά εσύ μπορείς να τους ακούσεις. Σιρήνες ηχούνε των ασθενοφόρων. Τραύματα από το ματ και των κουκουλοφόρων. Αυτή η μανία δεν έχει τελειωμό. Έχουνε σαν όριο μόνο το σκοτωμό. Σιρήνες ηχούνε των ασθενοφόρων. Τραύματα από το ματ και των κουκουλοφόρων. Αυτή η μανία δεν έχει τελειωμό. Έχουνε σαν όρια μόνο το σκοτωμό. Όλη η κατάσταση μπορεί να σταματήσει. Να κάτσουν στο τραπέζι, να βρουνε μια λύση. Σιρήνες ηχούνε των ασθενοφόρων. Τραύματα από το ματ και των κουκουλοφόρων. Όπως το παιδί που έπεσε νεκρό. Ήτανε μόνο 15 χρονών. Το σύνθημα είναι ένα, όλοι προς τα μπρος. Και να σας ξεδιπλώνεται ολόκληρος λαός. Γίνεται χαμός, μεγάλος πανικός. Σου λέω η κατάσταση είναι πολύ σως. Αυτή η μανία δεν έχει τελειωμό. Έχουνε σαν όρια μόνο το σκοτωμό. Ο μπάτσος σηκώνει και ρίχνει στα παιδιά. Μια σφαίρα του Αλέξη χτυπάει την καρδιά. 6 Δεκέμβρη του 08. Εγώ σου λέω πως ποτέ δεν το ξεχνώ. Το χαμό του παιδιού που ήτανε μόλις 15 χρονών. Κυνηγητά μέσα στα στενά, φωτιές σε καταστήματα, σπίτια, τραπεζές, αλλά και μπατσικά. Η νύχτα εκείνη που χάθηκε μια χιλιτιά και τρυφερή. Μικρέ μας ηρωά, καλό ταξίδι σε εσένα, ναι. Θα ζεις πάντα σου, λέω για εμένα, ναι. Μικρέ μας ηρωά. Σιρήνες ηχούνε των ασθενοφόρων. Τραύματα από το ματ και των κουκουλοφόρων. Αυτή η μανία δεν έχει τελειωμό. Έχουνε σαν όριο μόνο το σκοτωμό. Σιρήνες ηχούνε των ασθενοφόρων. Τραύματα από το ματ και των κουκουλοφόρων. Αυτή η μανία δεν έχει τελειωμό. Έχουνε σαν όρια μόνο το σκοτωμό.